Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα και σήμερα θα δούμε πώς να σχεδιάσουμε την ήριδα ενός ματιού, εστιάζοντας αποκλειστικά στην ήριδα και όχι στο σύνολο του ματιού. Ακολουθήστε μαζί με αυτή τη διαδικασία βήμα προς βήμα για να δημιουργήσουμε μια ρεαλιστική ήριδα. Ελπίζω να σας αρέσει η διαδικασία ζωγραφικής που θα δούμε σήμερα. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ και παρακαλώ μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα. Ας ξεκινήσουμε. Και σε αυτό το μάθημα θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το μολύβι HB. Προηγουμένως είχα φτιάξει ένα απλό πρόχειρο σχεδιασμό του ματιού μόνο για να μας βοηθήσει να δούμε πόσο χώρο καταλαμβάνει η ήριδα εντός του ματιού. Αυτός ήταν ο στόχος μας για σήμερα. Αφήνοντας έξω την άκρη του ματιού, χωρίζουμε το υπόλοιπο τμήμα στη μέση και πάλι στη μέση και φαίνοντας δύο κάθετες γραμμές προς το εσωτερικό του ματιού, βρίσκουμε το χώρο που καταλαμβάνει η ήριδα. Είναι περίπου τα 2/4 στο εσωτερικό του ματιού. Πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με την κίνηση του καρπού για να σχηματίσουμε το κύκλο της ήριδας σιγά σιγά, αφήνοντας το χέρι μας να αποτυπωθεί φυσικά στην επιφάνεια της εργασίας. Έπειτα καθαρίζουμε τυχόν περιττές γραμμές. Η κόρη του ματιού αλλάζει μέγεθος ανάλογα με την ώρα, μεγαλώνει τη νύχτα και μικραίνει τη μέρα. Σχηματίζοντας σταυρό, βρίσκουμε το κέντρο του κύκλου, από εκεί θα σχηματίσουμε την κόρη του ματιού. Πάλι με την κίνηση του καρπού. Ασφαλώς όποιος θέλει μπορεί να χρησιμοποιήσει διαβήτη. Καθαρίζουμε τυχόν περιττές γραμμές. Στη συνέχεια δημιουργούμε το highlight της ήριδας για να δημιουργήσουμε ένα εφέ φωτεινότητας, λαμβάνοντας υπόψη τη φωτεινότητα από τη δεξιά πλευρά, με καμπύλες γραμμές για να προσδίδουν έτσι την καμπυλότητα που έχει η ήριδα του ματιού. Για το λόγο ότι δεν υπάρχει εμφανής εξωτερική γραμμή στην ήριδα, θα περάσουμε πάλι γραφίτι στην εξωτερική πλευρά και με τη βοήθεια ενός εργαλείου ανάμειξης θα σχηματίσουμε μία έντονη σκούρα σκιά. Ελέγχουμε πάντα τη μύτη του μολυβιού σε ένα κομμάτι χαρτί. Θα επικεντρωθούμε σε πιο έντονες σκιές στην αριστερή πλευρά της ήριδας και στο πάνω μέρος, κοντά στο βλέφαρο. Βρίσκονται πιο μακριά από την πηγή φωτός. Σε επόμενο μάθημα θα εξερευνήσουμε πιο αναλυτικά τη διαδικασία της φωτοσκίασης και πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε φώτα και σκιές. Χρησιμοποιούμε τα εργαλεία ανάμειξης, όπου χρειάζεται να αναμίξουμε light, ελαφριά απόχρωση, καθαρίζουμε το εργαλείο μας στη λίμα που σας έδειξα προηγουμένως. Συνεχίζουμε με την κόρη του ματιού, προσπαθούμε να τη σχεδιάσουμε όσο πιο έντονα μπορούμε, ξεκινώντας περιμετρικά
Διορθώνουμε το σχήμα του κύκλου, όπου και αν χρειάζεται. Δημιουργούμε μία ελαφριά αντανάκλαση φωτός στη δεξιά πλευρά της κόρης του ματιού. Πιο έντονη σκιά αριστερά και κοντά στο βλέφαρο. Σε αυτό το σημείο θα χρησιμοποιήσουμε τη τεχνική που μάθαμε στο λεμόνι στο προηγούμενο μάθημα. Από το κέντρο της κόρης του ματιού θα τραβήξουμε κάθετες γραμμές προς το εξωτερικό. Το 1/3 θα καλύβουν της ήριδας και στο εξωτερικό επίσης το 1/3. Οπότε 1/3 στη μέση της ήριδας θα μένει κενό. Περιμετρικά σε όλη την ήριδα του ματιού.
Χρησιμοποιούμε πάλι εργαλείο ανάμειξης, ελαφριά. Θέλουμε να είναι εμφανείς οι γραμμούλες από κάτω. Όπου τις έχουμε σβήσει μπορούμε να τις ξαναεπαναφέρουμε με το μολύβι. Θέλω πιο έντονη διαβάθμιση της σκιάς, οπότε συνεχίζω να σκιάζω κι άλλο το πάνω μέρος της ήριδας και αριστερά. Αν χρησιμοποιούσαμε πιο μαλακό μολύβι, ένα 5B, 6B, μπορούσαμε να το πετύχουμε εύκολα. Επειδή όμως χρησιμοποιούμε μόνο ένα μολύβι, πρέπει να περνάμε και να ξαναπερνάμε. Θέλω να εξοικειωθείτε πρώτα με το HB το μολύβι, γι' αυτό και χρησιμοποιώ μόνο αυτό. Επειδή απευθύνομαι σε τμήμα αρχάριων. Έχω ετοιμάσει και ένα μάθημα σχεδίαση της ήριδας για πιο προχωρημένους, που χρησιμοποιώ πιο πολλά μολύβια. Θα το ανεβάσω κάποια στιγμή, όποιος θέλει ας πειραματιστεί και με αυτό. Καθαρίζουμε το σημείο που είναι το highlight της ήριδας. Και σχηματίζουμε περιμετρικά της κόρης ένα ανάλογο μοτίβο σαν αυτό που ήδη βλέπετε. Δεν είναι κάτι καθορισμένο. Τραβάμε γραμμούλες από το κέντρο της κόρης προς τα έξω, μέχρι εκεί που φτάνει το μοτίβο. Στις μυτούλες μια κεντρική γραμμή. Σχεδιάζεται όπως ακριβώς βλέπετε. Πάντα από το κέντρο προς τα έξω. Θα δουλέψουμε λίγο πάνω στο μοτίβο, στις ακρούλες λίγο πιο έντονα, να δημιουργήσουμε σκιές και ανοιχτές αποχρώσεις για να δώσουμε λίγο βάθος. Να είναι λίγο πιο ρεαλιστικό. Την αριστερή πλευρά λίγο πιο έντονη σκιά. Και περιμετρικά στην κόρη δημιουργούμε αυτές τις μικρές μυτούλες, κοντές γραμμούλες δηλαδή.
Συνεχίζουμε να σκιάζουμε για να αποκτήσουμε το βάθος που επιθυμούμε. Η σκίαση γίνεται σταδιακά. Περιγράφουμε τις ίνες που βρίσκονται έξω από το μοτίβο. Πιο έντονα κοντά στο μοτίβο και σβήνουν προς την άκρη της ήριδας. Και εδώ πάλι σταδιακά σκιάζουμε για να δώσουμε βάθος. Είναι ακαθόριστου σχήματος. Χρησιμοποιούμε τη γόμα κνήμης ή ό,τι άλλη γόμα διαθέτεται. Θέλουμε να δημιουργήσουμε λεπτές γραμμούλες και φωτεινά σημεία πάνω στην ήριδα του ματιού.
Συγγνώμη αν σε αυτό το σημείο δεν βλέπετε τη διαδικασία επειδή μπαίνει το χέρι μου μπροστά στην κάμερα. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να κάνω τα highlights. Προτείνω μόλις τελειώσω να κάνετε πάγωμα οθόνης για να τα παρατηρήσετε. Ευχαριστώ. Όπως παρατηρείτε και με ένα μολύβι HP μπορούμε να έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Σαφώς χρειάζεται περισσότερος κόπος και ώρα πάνω στο έργο. Αλλά είναι αρκετά καλό. Το μάθημά μας έφτασε στο τέλος του. Εσείς μπορείτε να πειραματιστείτε ακόμα, να ανοίξετε ή να σκουρίνετε την ήριδα. Στο επόμενο μάθημα θα καλωσορίσουμε το μολύβι του B στην παρέα μας. Θα ανεβάσω ένα μάθημα με τις μορφές σκίασης που και πόσες χρησιμοποιούμε. Να περνάτε όμορφα. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.